Συνεχίζουμε. Το λόγο έχει ο κύριος Αργύρης Πελούρης, πρόεδρος Ελληνικής Μαθηματικής Εταιρείας. Καλημέρα σας. Κυρία Δήμαρχε, κατασυνότατα, κυρία Αντιδήμαρχε, κυρία Πρόεδρε, κύριοι εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, αγαπητά μέλη της οικογένειας Δημητρίου Κάπου, κύριοι συνάδελφοι από το παράρτημα Υγείας, κύριοι συνάδελφοι μαθηματικοί, κυρίες και κύριοι, πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω το Δήμο Δωρίδας για την τιμητική πρόσκληση να βρεθώ σε αυτή την εκδήλωση και να τους συγχαρώ για την υλοποίηση του έργου της δημιουργίας της πρωτομής του αείμνηστου καθηγητή Δημητρίου Κάπου στην πλατεία του Λιδωρικίου. Και για τον ίδιο λόγο θα ήθελα να συγχαρώ τους συναδέλφους που ενέργησαν για αυτό το θέμα, όπως τον Σίμω Σεπόπουλο, τον Μιχάλη Χρυσοβέργη, τον Δημήτρη Γκίνη, τον Γιάννη Κερασαρίδη. Και αυτό γιατί θεωρώ ότι είναι μεγάλη τιμή για το Δήμο Δωρίδος η παρουσία της πρωτομής του Δημητρίου Κάπου στη διπλανή πλατεία, γιατί έτσι θα θυμίζει σε όλους εδώ τους κατοίκους αλλά και στους επισκέπτες της πόλης ότι εδώ γεννήθηκε ένας πραγματικά πολύ μεγάλος μαθηματικός. Και αυτό γιατί ο Δημήτριος Κάπος αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα μαθηματικού που υπερέτησε τα μαθηματικά ως προς όλες τις εκφάνσεις τους, αλλά επίσης αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα ενός παιδιού που ξεκίνησε από μία κομμόπολη της ελληνικής επαρχίας, το Λιδωρική, και κατάφερε εν μέσω άπειρων δυσκολιών της εποχής του να φτάσει στην κορυφή των Ελλήνων μαθηματικών, αλλά και να γίνει μια σημαντική προσωπικότητα των μαθηματικών παγκοσμίως. Υπήρξε μαθητής ενός εξέχοντος Έλληνα μαθηματικού της δεκαετίας του 30 του Κωνσταντίνου Καραθοδωρή και μέσα σε λίγα χρόνια με το εξαιρετικό επιστημονικό του έργο έγινε ένας μαθηματικός που συνομιλούσε όχι μόνο με τον δάσκαλό του, αλλά και με πολλούς άλλους μαθηματικούς και φυσικούς του ίδιου επίπεδου. Έχει σημαντική συνεισφορά στην αξιωματική θεμελίωση των πιθανότητων, αλλά και στη θεωρία των αλγευρών Boole, οι οποίες μαζί με τον φορμαλισμό των μαθηματικών από τον David Hilbert άνοιξαν τον δρόμο στην ιδιοφυΐα του Alan Turing το 1937 να μεταφράσει το πρόγραμμα φορμαλισμού των μαθηματικών σε γλώσσα των μηχανών και ουσιαστικά στην ανακάλυψη της υπολογιστικής θεωρίας και ό,τι ακολούθησε μετά. Όσον αφορά την Ελλάδα, ο Δημήτριος Κάπος την 20ετία του 1950 με 70 ως καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών αναμόρφωσε τα μαθηματικά στην Ελλάδα, φέρνοντάς τα σε σύγχρονη μορφή και στο αυστηρό επίπεδο που χρειάζεται για να μπορεί να τα μάθει σωστά ο φοιτητής. Το έργο αυτό συνεχίστηκε με μεγάλη επιτυχία από τον διάδοχό του στην έδρα της μαθηματικής ανάλυσης, τον καθηγητή Στέλιο Νεγρεπότη, ο οποίος παρίσταται στη σημερινή εκδήλωση και θα μας μιλήσει για το έργο και την προσφορά του Δημητρίου Κάπου. Ο Δημήτριος Κάπος ήταν για πολλά χρόνια πολύ κοντά στην Ελληνική Μαθηματική Εταιρεία και διατέλεσε αντιπρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου το 1961, το 1965, το 1967 και έχει επίσης δημοσιεύσει αρκετές επιστημονικές εργασίες στο δελτίο της Ελληνικής Μαθηματικής Εταιρείας. Θα ήθελα επίσης να αναφερθώ στην εμβληματική προσωπικότητα του καθηγητή Δημητρίου Κάπου, το οποίο τα βιβλία σημάδεψαν στην κυριολεξία της γενιάς των φοιτητών από το 1950 το 1972, αλλά και αργότερα. Και να πω κάτι που θυμάμαι από το Μάιο του 1970, τη χρονιά που συνταξιοδοτήθηκε, μπήκε μια μέρα στην αίθουσα Σβόλου της νομικής σχολής, που έχει είσοδο από την οδό Σίνα, που είχαμε μάθημα με έναν από τους βοηθούς του, τον Ηλία Τζιώρα, και τότε ξέσπασε από τους 300 φοιτητές του αμφιθεάτρου ένα αυθόρμητο χειροκρότημα διαρκείας. Αυτό ήταν κάτι σαν αποχαιρετισμός
της τάξης μας, το μεγάλο δάσκαλο που ξέραμε ότι την επόμενη χρονιά δεν θα ήταν στο Πανεπιστήμιο. Ευχαριστώ πολύ.